Ένα άλλο χτύπημα που θα σας δείξω είναι η κομμένη παλιά με το drive ή αλλιώς ψήρα drive. Παναγιώτη, στην κομμένη παλιά με το drive ο αγκώνας είναι κοντά στο σώμα μου, ο καρπός με τη ρακέτα είναι ψηλά περίπου στο ύψος του ώμου με το χέρι που κρατάω τη ρακέτα και περιμένω να έρθει η μπάλα και την κατάλληλη στιγμή οδηγώ την μπάλα εκεί που θέλω να πάει κόβοντάς την. Ο αγκώνας παραμένει κάτω και κόβω την μπάλα μακριά. 1-2. 1-2. Τα πόδια σου τώρα. Το δεξί πόδι είναι ελαφρώς πιο πίσω από το αριστερό. Μια και είσαι δεξιόχειρας. Για τους αριστερόχειρες ισχύει το αντίθετο. Περιμένω την μπάλα, λυγισμένα τα πόδια, κέντρο βάρους πάντα μπροστά, κόβω και πίσω. Κόβω και πίσω. Θέλω να βάλω φάλτσο στην μπάλα. Ωραία. Ο αγκώνας θέλω να είναι μπροστά, Παναγιώτη. Μπροστά. Μη βιάζεσαι, κόψε την μπάλα. Ωραία. Μπες κάτω από την μπάλα και κόψε την. Κοντά στο σώμα και μπροστά ο αγκώνας σου, ανοιχτή η ρακέτα. Ωραία. Πιο χαμηλά. Συγγνώμη λίγο. Πάμε. Περιμένω την μπάλα, όχι, και την κόβω μακριά. Εκεί. Μακριά. Βάζω φάλτσο στην μπάλα. Την κρατάω λιγάκι στη ρακέτα μου την μπάλα για να την κόψω. Πάμε, μόνος σου. Ωραίο. Σκύψε λίγο. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Έτσι. Και τα ποδαράκια. Ωραία. Τα πόδια σου λίγο, Παναγιώτη. Πολύ ωραία. Μην βιάζεσαι. Ωραία. Ανοίξε λίγο τη ρακέτα και κόψε την μπάλα μακριά. Μπράβο, Παναγιώτη. Έτσι. Σκύψε λίγο. Πιο χαμηλά θέλω η μπάλια. Εκεί. Ωραία. Ωραία. Μπροστά. Ωραίο είναι. Κόψε την μπάλα. Φάλτσο. Βάλε περισσότερο φάλτσο στην μπάλα. Έτσι. Εκεί. Αυτό είναι. Πιο χαμηλά, Παναγιώτη. Όχι, μην την αλλάζει την κίνηση. Ξεκινάς από πίσω τώρα, από πιο μπροστά, πιο μπροστά. Εκεί, εκεί. Μπροστά όλο. Αυτό. Χαμηλά.
Παναγιώτη, τώρα θα σου πετάω μία κομμένη μπαλιά στο drive και μία κομμένη στο reverse. Θέλω στο drive σωστά τα πόδια, πίσω λιγάκι το δεξί, παράλληλα στο reverse, μπαίνω κάτω από την μπάλα και την κόβω μακριά, χαμηλά. Εντάξει, ξεκινά. Πρώτα με drive. Έτσι, πήγαινε. Βάλε φάλτσο στην μπάλα. Κράτα την μπάλα στη ρακέτα σου. Ποδαράκια. Βιάζεσαι. Θέλω να περιμένεις λίγο στο ρεβέρ και να κόψεις την μπάλα, να βάλεις πιο πολύ φάλτσο. Στο ρεβέρ, εκεί. Όχι. Μεγάλη κίνηση. Όλη την κίνηση, έτσι. Ωραία. Όλη την κίνηση. Μπράβο, Παναγιώτη.